Κορίτσια, σας έχω μία έκπληξη. Ηλεκτρική κιθάρα και μικρόφωνο. Εάν θέλετε να τα κερδίσετε, πρέπει να κάνετε το καλύτερο pancake με τη μορφή αυτών των μουσικών οργάνων. Καλή τύχη! Το pancake μου θα είναι σε σχήμα μικροφόνου. Φαίνεται ωραίο και μου αρέσει να τραγουδάω. Και εγώ θα έχω ένα pancake στο σχήμα κιθάρας. Δεν είναι τσέλο, αλλά είναι επίσης ένα καλό έγχορδο όργανο. Πρέπει να το πάρω με κάθε κόστος. Το κύκλωμα είναι έτοιμο. Θα το βάψω με χρωματιστή ζύμη. Δουλεύω και εγώ με χρωματιστή ζύμη. Είναι το αγαπημένο μου μέρος της ζωγραφικής. Είναι τόσο υπέροχο. Η ζωγραφιά μου έγινε πολύ πιο όμορφη. Είμαι λίγο κουρασμένη. Τι λες, Wednesday? Εγώ δεν είμαι κουρασμένη. Είμαι έτοιμη να το γυρίσω. Έτοιμο. Wow, έχεις πολύ ωραία κιθάρα. Και εγώ θα το ανάποδο γυρίσω. Κορίτσια, ο χρόνος τελείωσε. Παρουσιάζομαι τη δουλειά. Έλα, Wednesday. Wow, αποφασίσατε λοιπόν να φτιάξετε διαφορετικά όργανα. Τέλεια. Πολύ όμορφο pancakes. Είμαι έτοιμη να δώσω στην Annie το μικρόφωνο και στη Wednesday την κιθάρα. Wow, τώρα έχω μικρόφωνο και μπορώ να τραγουδώ άπειρα. Και εγώ μπορώ να παίξω κιθάρα. Πολύ cool. Wednesday, ας φτιάξουμε ένα συγκρότημα. Θα έχουμε πολλούς θαυμαστές. Πάμε να παίξουμε. Η τραγουδίστρια είναι έτοιμη. Έτοιμη και η κιθαρίστρα. Πάμε! Τέλεια! Κάναμε μια ωραία συναυλία. Είμαστε η καλύτερη μπάντα στον κόσμο. Κορίτσια, πρέπει να σχεδιάσετε αυτό το pop hit. Ο χρόνος ξεκίνησε. Wow, σίγουρα χρειάζομαι αυτό το pop hit. Ξέρω ήδη πώς θα το ζωγραφίσω. Χρειάζομαι χρωματιστή ζύμη και σκίτους. Πρώτα κάνω το περίγραμμα της εικόνας με μοβ, μια καρδούλα και γραμμές. Τώρα παίρνω σωληνάρια με χρωματιστή ζύμη. Τρελαίνομαι με αυτά τα χρώματα. Θα βάψω τη τελευταία λωρίδα ροζ και μετά θα χρησιμοποιήσω σκίτλς. Τα έχω σε όλα τα χρώματα που χρειάζομαι. Τι ομορφιά! Wednesday, τι κάνεις? Ψάχνω για ένα ξόρκι που θα μου σχεδιάσει μια καταπληκτική εικόνα. Το βρήκα. Ξεκινάω λοιπόν. Δεν θέλω να αγγίξω τα σωληνάρια με χρωματιστή ζύμη. Γι' αυτό χρησιμοποιώ μαγεία. Τώρα ελέγχω όλα τα σωληνάρια που σχεδιάζουν την τέλεια εικόνα για μένα. Μένει να τη γεμίσω με χρώμα. Παίζω pop για πολύ καιρό, κορίτσια, δείξτε μου. Μισό λεπτό. Όχι. Έπρεπε να είχα κολλήσει τα σκίτους, δεν το σκέφτηκα. Αυτή είναι η δουλειά μου. Enid, περίμενα περισσότερα. Δυστυχώς δεν κάνει. Τι γίνεται με τη Wednesday? Δεν έχω καμία αμφιβαλία ότι θα ενθουσιαστείτε. Wow, πόσο όμορφο! Είναι σίγουρα η νίκη. Μπορείς να πάρεις το βραβείο. Τι είναι πράγμα? Εντάξει, θα σε αφήσω να παίξεις και εσύ. Μπορώ και εγώ? Όχι, είσαι κακιά. Wednesday, αυτό το κλιπ μαλλιών σου ταιριάζει πολύ. Αλλά δεν είναι το θέμα μας. Το νέο σας βραβείο, μια ράχνη. Πόσο τρομακτική και τεράστια είναι. Τι φρίκι. Τι χαριτωμένη που είναι. Κορίτσια, ο χρόνος ξεκίνησε. Πάμε. Πρέπει να κερδίσω αυτή την ομορφιά. Σχεδιάζω ένα περίγραμμα. Τώρα τα γοητευτικά μάτια. Πόσο τρομερά όμορφα βγαίνει. Αυτό το μαύρο χρώμα δεν μου κάνει. Έχω μια ολόκληρη συλλογή από μαύρες μπογιές. Ναι, νομίζω αυτή η απόχρωση του μαύρου θα ήταν τέλεια. Τρομερό ζωφερή! Προτιμώ να κάνω μια χαριτωμένη χρωματιστή αράχνη. Αυτή θα αρέσει σε όλους. Θα της χαρίσω μεγάλα μάτια και ένα γλυκό χαμόγελο. Έτοιμη! Μπορώ να τη βάψω. Αυτό θα είναι κίτρινο και η ίδια η αράχνη θα είναι μοβ. Τι θαύμα! Τι κάνεις, Wednesday? Όχι, το παράκανα με την κόκκινη μπογιά. Χάλασε το pancake μου. Ο χρόνος σας έφτασε στο τέλος. Είστε έτοιμες να δείξετε τη δουλειά σας? Wednesday είναι χάλια. Νομίζω το καταλαβαίνεις η ίδια. Enid, περιμένω. Τι χαριτωμένη αράχνη.
Πάρε την αραχνούλα σου. Και τι να την κάνω? Δεν θα μπορώ να κάνω φίλους μαζί της. Τι τεράστια πόδια που έχει. Δεν είναι καλά. Ωραία. Οπότε η αράχνη πάει σε μένα. Τι τυχερή που είμαι. Γεια σου όμορφη. Θα σε φωνάξω Κάρλα. Άνοιξε! Κορίτσια, δεν ξέρω τι έχει σε αυτό το κυβότιο. Μόνο η νικήτρια θα το μάθει. Ξεκινήστε! Εντάξει, χρειάζομαι ένα κίτρινο σωληνάριο. Ναι, τέλειο! Τώρα θέλω μαύρη ζύμη. Γιατί πρέπει να τα κάνουμε όλα έγχρωμα. Δεν μπορώ να κοιτάω τα χρωματιστά για πάνω από 3 δευτερόλεπτα. Οπότε σπάνια κοιτάζω προς την κατεύθυνση της Enid. Θα φτιάξω ένα pancake από μαύρη και γκρίζα ζύμη. Είναι μια απόλαυση για τα μάτια. Συμφωνείτε? Είναι πολύ πιο όμορφο έτσι. Γεμίζω αυτό το μικρό κύκλο και έγινε. Και εγώ είμαι σχεδόν έτοιμη. Το κυβωτίο μου μοιάζει πολύ με αυτό που έχει η δασκάλα. Ελπίζω να έχει ένα μαγικό ραβδί μέσα. Ο χρόνος σας τελείωσε. Τι συμβαίνει με τη Wednesday, δείξε. Φαίνεται γκρι και σκούρο. Είναι απαραίτητο όχι μόνο να σχεδιάζεις όμορφα, αλλά και να μοιάζει με το βραβείο. Τι έκανε η Enid? Ναι, τώρα. Wow, αυτό είναι το χρηματοκιβώτιο μου, αλλά σε μορφή pancake. Συγχαρητήρια, πάρε το κυβότιο για να δούμε τι έχει μέσα. Πόσο ενδιαφέρον! Πρέπει να μάθω τι έχει μέσα. Κάποιο βάζο με κάποιο είδος φίλτρου. Ενδιαφέρον! Δεν έχω ξαναδοκιμάσει φίλτρα. Wednesday, τι λες? Έλα, πιέστο. Εντάξει, για να δούμε, θα δοκιμάσω. Τι συμβαίνει? Wow, έχω ένα αντίγραφό μου. Σούπερ! Αυτό το φίλτρο μου κάνει κλόνους. Θέλω πολλούς κλόνους για να έχω πολλούς cool φίλες σαν εμένα. Είμαι πολλές. Wow! Πού είναι το φέρετρο και το φτιάρι μου? Θα θάψω τον εαυτό μου. Σταμάτα να μου τραβάς τα κουτσιδάκια. Είναι ο χειρότερος εφιάλτης μου. Όχι, οι Enid πέφτουν από το ταβάνι. Σταματήστε. Τι φρίκι, είναι τα τελευταία λεπτά της ζωής μου. Είναι ένα αρκουδάκι, ας το ζωγραφίσουμε. Ο χρόνος ξεκίνησε. Wednesday, κοίτα τι θαύμα. Μου αρέσει πολύ αυτό το αρκουδάκι. Πρέπει να το κερδίσω. Λοιπόν, λίγο ακόμα, θα προσθέσω μερικές λεπτομέρειες και όλα θα γίνουν. Τα μάτια μου πονάνε από αυτό το ροζ χρώμα. Τι βρήκε η Enid σε αυτό το παιχνίδι? Έχω μια ιδέα. Θα έχω ένα αρκουδάκι, αλλά στο στυλ μου. Θα είναι πολύ καλύτερο, πιο μοναδικό και πιο γλυκό. Μα πόσο χαριτωμένο είναι αυτό το σκελετό αρκουδάκι. Πρέπει να τρομάξω την Enid. Τι είναι, Wednesday? Τι τρομακτική αρκούδα! Πέφτω! Ούψ! Λίγα δευτερόλεπτα έμειναν. Αυτό είναι, ο χρόνος σας τελείωσε. Ήρθε η ώρα να δείξετε τη δουλειά σας. Τι τρομάρα, Wednesday! Η αρκούδα σου δεν είναι τίποτα σαν αυτό. Enid? Ναι, μισό λεπτό. Απλά πρέπει να το ανάποδογυρίσω. Τι γλυκούλη, μπράβο σου. Πάρε το αρκουδάκι. Το πιάνω. Πώς είσαι καλέ, μου δεν χτύπησες? Καημένο. Έχω ένα χάντζαπλας, θα το κολλήσω για πανενδεχόμενο. Της αρέσει αυτό το άσχημο αρκουδάκι? Κορίτσια, μην τζακώνεστε. Βρήκα ένα νέο βραβείο. Ένα μινιόν. Είναι κατασκευασμένο από λέγω και πολύ βαρύ. Θα το δώσω στην νικήτρια. Χρειάζομαι ένα σωληνάριο με μαύρη ζύμη. Πράγμα, έλα εδώ. Πρέπει να ξαπλώσεις το τηγάνι. Τι? Πώς τολμάς να με αρνηθείς? Τώρα είμαστε καλά. Μην κουνιέσαι. Πρόσεχε. Μην ανησυχείς, θα τελειώσω σε λίγο. Τέλος, ελεύθερος. Τώρα πρέπει να το βάψω. Το μινιόν έχει μπλε ολόσωμη φόρμα και κίτρινο σώμα. Παραλίγο να ξεχάσω τα γυαλιά. Είναι εύκολο να ζωγραφίζεις μινιόν. Έτοιμο. Μπορώ να το αναποδογυρίσω. Τι κάνει η Enid? Τα πάω καλά. Μένει να βάψω όλα με χρωματιστή ζύμη.
Παίρνω ένα σωληνάριο με μπλε ζύμη, μετά κίτρινη ζύμη και θα προσθέσω λίγη κανονική ζύμη. Σούπερ! Είναι αλήθεια, πολύ όμορφο πράγμα, έλα εδώ. Διανάμωσε τη φωτιά στην Ένιτ. Γρήγορα, το πανκέικ της πρέπει να καεί. Αυτό το κακοσχέδιο θα με οδηγήσει στη νίκη. Είμαι έτοιμη να δω τη δουλειά σας. Wednesday, wow, τόσο δημιουργικό. Μου αρέσει αυτή η προσέγγιση. Ένιτ, έλα, γύρισέ το. Τι συνέβη? Δεν μπορώ. Τι είναι αυτό το κόλπο? Τα πράγματα πήγαν λίγο διαφορετικά από ό,τι είχες προγραμματίσει. Δεν μπορώ να σου δώσω το βραβείο. Η Wednesday κερδίζει. Συγχαρητήρια, πάρτο. Όχι, εγώ είμαι θαυμαστής των Μινιών, όχι η Wednesday. Νίκησα! Κορίτσια, ορίστε ένα νέο βραβείο. Όπλο με σαπουνόφουσκες. Κοιτάξτε πως πυροβολεί. Είναι απίστευτα όμορφο και πολύ ηρεμιστικό. Είναι πραγματική μαγεία! Ο χρόνος ξεκίνησε, ξεκινήστε. Όπως πάντα θα ξεκινήσω με τη μαύρη ζύμη. Θα σχεδιάσω το περίγραμμα του μελλοντικού μου όπλου σαπουνόφουσκας. Δεν έχω προσθέσει χρώμα, αλλά φαίνεται ήδη ωραίο. Ελπίζω η δασκάλα θα εκτιμήσει τις προσπάθειές μου. Μένει να το διακοσμήσω και μπορώ να το αναποδογυρίσω. Εγώ θα βάλω τη δυνατά μου για να κερδίσω. Θα ξεκινήσω με ροζ. Μπορώ ήδη να φανταστώ πώς θα κερδίσω. Θα με καλύψουν οι σαπουνόφουσκες. Θα είναι πάρα πολλές. Ένιτ, κοιμάσαι? Έλα. Ονειρευόμουν. Αν και αυτά τα σταγονίδια θα κάνουν εξαιρετικές σαπουνόφουσκες. Θα τις βάλω στο πιάτο και θα ζωγραφίσω το όπλο. Η ιδέα είναι λαμπρή. Σχεδιάζω ένα περίγραμμα, προσθέτω λεπτομέρειες και στη συνέχεια το γεμίζω με χρωματιστή ζύμη. Το ανάποδο γυρίζω τώρα. Ναι, τα κατάφερα στην ώρα μου. Κορίτσια, ο χρόνος, ψηλά τα χέρια, ζύμη στο πλάι. Δείχνουμε τα έργα. Wednesday, ανάποδο γύρισε το γρήγορα. Τι συμβαίνει? Θέλει να το κάνει το πράγμα? Έλα. Όχι, τι ήταν αυτό? Αυτό δεν είναι καθόλου αστείο. Συγγνώμη, δεν φταίω εγώ. Εντάξει, τι γίνεται με την Ένιτ? Ωραίο και δημιουργικό. Ένιτ, κερδίζεις. Πάρε το βραβείο σου. Τι ωραία! Μπορώ να φτιάξω ένα σωρό σαπουνόφουσκες. Ολόκληρα σύννεφα, πόλεις ολόκληρες. Πετάω. Βοήθεια. Βοήθεια. Σούπερ! Έχω καταλάβει τι θα κάνω με το βαρετό μου σπίτι για να το κάνω απίστευτα όμορφο. Πρώτα θα βάψω όλο το σπίτι ροζ. Θα είναι απίστευτα όμορφο που όλοι θα πέφτουν όταν δουν το τέλειο ροζ χρώμα μου. Παρεπιπτόντας, ενώ έβαφα το σπίτι μου ήρθε μια τέλεια ιδέα. Θα κάνω ένα σχέδιο χείλη στο σπίτι μου. Πρώτα βάζω ένα στένσιλ και βάφω μέσα με κόλλα. Τώρα θα σκορπίσω όμορφο γκλίτερ. Σούπερ! Έγινε πολύ ωραίο. Μπορώ να αλλάξω το φόρημα. Κοιτάω στον καθρέφτη. Αυτά τα σύννεφα μου έδωσαν μια ιδέα για τη στέγη του χαριτωμένου μικρού μου σπιτιού. Θα πάρω ταινίες νέου, θα τις κολλήσω στην οροφή και θα βάλω πολύ ροζ βαμβάκια από πάνω. Τι ομορφιά! Ροζ φτερά στα παράθυρα. Τώρα θα κολλήσω ροζ μπάλες και σύμβολο Μπάρμπι στη στέγη. Λατρεύω τον εαυτό μου. Τι υπέροχο σπίτι. Είμαι τόσο χαρούμενη. Γεια σου, Wednesday, πόσο φαίνεται το σπίτι μου? Για να είμαι ειλικρινής, θέλω να το κάψω, αλλά εντάξει, δεν θα αγγίξω το δικό σου. Άννα μου, τι θα κάνει? Ηρέμησε, Μπάρμπι. Απλώς επέλεξα τον πιο γρήγορο τρόπο να βάψω το σπίτι μαύρο. Τώρα είναι πολύ καλύτερο. Αυτό το σπίτι μου ταιριάζει περισσότερα. Μένει να το διακοσμήσω. Δεν θέλω να λερώσω τα χέρια μου. Οι φίλοι μου από τον κάτω κόσμο θα με βοηθήσουν. Να η
παλιά μου φίλη Τζούλι. Γεια σου. Πρέπει να διακοσμήσεις το σπίτι μου. Τι να κάνω? Διακόσμησε αυτό το σπίτι. Εντάξει, θα καρφώσω ένα καρφί εδώ και εδώ, αλυσίδες, θα βάλω κόκαλα. Η Wednesday δεν με αφήνει να φάω τα στολίδια. Τι ωραία που είναι να ξύνεσαι με αυτό το εργαλείο, αλλά το χρειάζομαι για κάγκελα. Φαίνεται καλό. Τώρα χρειάζομαι ένα καπάκι από το φέρετρο. Συγγνώμη, δεν θα σας ενοχλήσω. Θα κόψω τα κεραμίδια για τη στέγη. Κόβω το σχήμα φέρετρου και το βάζω στη στέγη. Ωραία βγαίνει. Θα απλώσω το γράμμο W με κόκαλα και θα διακοσμήσω την καμινάδα με αυτό το χαριτωμένο σκελετάκι. Είμαι ωραίος σχεδιαστής, Wednesday. Έγινε. Κοίτα τη δουλειά μου. Μπράβο, Τζούλι. Τα πήγες περίφημα. Σίγουρα σου αξίζει μια λιχουδιά. Πώς σου φαίνεται το μάτι μου? Πάρ' το. Σούπερ, σου ευχαριστώ. Τώρα θα βάλω έναν ανεμοδείκτη με ένα κοράκι στην οροφή. Wednesday, ωραίο σπίτι, κολαπέντε. Όχι, εντάξει, μπράβο μας. Το γκαζόν μου είναι τόσο όμορφο, αλλά τόσο άδειο. Σίγουρα κάτι μπορώ να κάνω εδώ. Βάζω άνετα ρούχα και ξεκινάω την διακόσμηση. Θα ξεκινήσω με τα φυτά. Λατρεύω αυτό το δέντρο, αλλά σίγουρα χρειάζεται κλάδεμα. Έτοιμο! Έφτιαξα μια χαριτωμένη καρδιά. Τώρα θα το ποτίσω. Wow! Λουλούδια φύτρωσαν πάνω του. Τι ωραία! Έχω ακόμα τόσες πολλές ιδέες. Χρειάζομαι αυτές τις πέτρες γιατί... Πονάω! Wow! Έπεσαν όπως τα χρειαζόμουν. Μπορώ να αλλάξω στο αγαπημένο μου φόρεμα. Τι ομορφιά! Έχει ζέστη. Πρέπει να το διορθώσω και ξέρω πώς. Θα βάλω μια ξαπλώστρα στον γκαζόν και θα πιω ένα νόστιμο κοκτέιλ. Τέλειο! Wednesday, πώς σου αρέσει το γκαζόν μου? Θα σου δείξω ένα τρομερά όμορφο γκαζόν. Θα σκάψω 2 τάφους. Αυτά είναι αρκετά. Βάζω ταφόπλακες. Αυτό είναι καλύτερο. Και οι υπόλοιπες ταφόπλακες μπορούν να τραβηχτούν απευθείας από το έδαφος. Τρομερά υπέροχο. Πράγμα, μπορείς να με βοηθήσεις? Έλα εδώ. Πρέπει να βάλω το κόκκινο χαλί στο γρασίδι. Θα είναι ο δρόμος μου. Τώρα θα βάλω μερικά κρανία. Θα φαίνονται υπέροχα εδώ. Και φώτα για να μην είναι σκοτεινό. Ευχαριστώ, πράγμα, που με βοήθησες. Ορίστε. Τι κάνει ο Wednesday εκεί? Με ενδιαφέρει τρομερά. Θα ρίξω μια ματιά. Όλα είναι όπως συνήθως, ζωφερά και τρομακτικά. Με κατασκοπεύεις? Αυτό είναι, Μπάρμπι, με ανάγκασες να βάλω φράχτη ανάμεσά μας. Θα είναι καλύτερα έτσι. Πρέπει να βάλω λίγο δηλητήριο στο έδαφος για να μην είναι τόσο λαμπερό το γρασίδι. Ναι, ένα τόσο εκλεπτισμένο μαύρο χρώμα. Θα ελέγξω το χώμα σούπερ. Το γκαζόν σας είναι τόσο ωραίο, κορίτσια. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια ποιο γκαζόν σας αρέσει. Είναι η σειρά του δωματίου μου. Θα περάσω πολύ χρόνο στο σπίτι μόνο και μόνο για να μην δω την Μπάρμπι έξω. Θα κάνω ένα πάτωμα σκακιέρας. Και θα κρεμάσω τους αγαπημένους μου πίνακες από ιστό αράχνη στους τοίχους. Ξέρετε γιατί τα λατρεύω? Αν πεις το σωστό ξόρκι, θα βγουν αράχνες από εκεί. Και είναι η καλύτερη μου φίλη. Φυσικά, μετά το πράγμα. Θα βάλω μερικά ράφια και περισσότερους ιστούς αράχνης. Φοβερό! Στα ράφια θα φαίνονται υπέροχα τα μικρά σκούρα μπιχλιμπίδια μου. Κεριά, σκελετή και το αγαπημένο μου κατοικίδιο σκορπιός. Είναι ο φίλος μου ο Καρλ.
Αυτό το μαύρο τριαντάφυλλο είναι για μένα. Είναι τρομερά γλυκό, αλλά μισώ τα τριαντάφυλλα. Καρλ, θα σε πείραζε αν τα άκρα έγιναν στηρίγματα για το τραπέζι. Θα σταθεί εδώ. Και το στήθος σου θα κάνει ένα εξαιρετικό φαναράκι. Μου αρέσει. Και σε αυτό το σεντούκι έχουν μείνει μερικά πράγματά μου. Θα τα απλώσω σε αυτό το τραπέζι. Κρανία, φίλτρα, κεριά και παιχνίδια. Τώρα τελείωσα. Θα προσθέσω μερικές φωτεινές λεπτομέρειες στους τοίχους. Αν και γιατί να λερώσω τα χέρια μου όταν έχω το πράγμα. Πράγμα, μην κάνεις απότομες κινήσεις, αλλιώς θα τα κάνεις χειρότερα. Ναι, θα κάνω μερικά αιματηρά αποτυπώματα. Θα έχει ωραία ατμόσφαιρα. Ευχαριστώ για τη βοήθεια σου, πράγμα. Είσαι ελεύθερος. Νομίζω αυτός ο όμορφος ιστός θα φαινόταν καλύτερα στον τοίχο. Τώρα το δωμάτιό μου φαίνεται τέλειο. Πόσο τρομακτικό! Δεν μπορείς να χαλαρώσεις με μια τέτοια γειτόνισσα. Ναι, θα διακοσμήσω το δωμάτιό μου. Ξεκινάω. Θα βάλω αφράτες καρδιές στον τοίχο. Θα προσθέσω και καρδιές νέων. Είναι πραγματικά όμορφο. Wow, σούπερ! Εντάξει, ανάβω το φως και επιστρέφω στη δουλειά. Θα έχω ένα καταπληκτικό ροζ χαλί. Πόσο μαλακό είναι. Χρειάζομαι ένα χαριτωμένο τραπέζι. Θα βάλω εδώ όλο μου το μακιγιάζ. Έχω πάρα πολλά πράγματα. Είναι ένα ολόκληρο σεντούκι θησαυρού. Θα κάνω μανικιούρ. Με αυτή την ανακαίνιση ξέχασα να ανανεώσω το ροζ χρώμα στα νύχια μου. Έτοιμο! Τι ωραία που έχω έναν καθρέφτη. Μπορώ να θαυμάζω τον εαυτό μου όποτε θέλω. Και εδώ θα έχω ένα ράφι. Θα βάλω τα αγαπημένα μου πράγματα και φωτογραφίες. Είμαι τόσο όμορφη που έχω ακόμη και το στέμμα της Miss Cosmos. Έχω ακόμη και μια ταμπέλα νέων με το όνομά μου. Θα βάλω μια μικρή καρέκλα και μπορώ να βγάλω πολλές φωτογραφίες στο νέο μου δωμάτιο. Τι ομορφιά! Χρειάζομαι ένα σνακ. Φρέσκα μάτια. Γεια σας, συνδρομητές μου! Είναι το νέο μου σπίτι. Περιμένω όλους να το επισκεφτούν. Τι είναι αυτό? Το κινητό μου είναι νεκρό. Τι εφιάλτης, τι να κάνω τώρα? Βέβαια! Έχω προβολέα και οθόνη. Θα δω το αγαπημένο μου κανάλι στο YouTube. Συμβουλεύω όλους να εγγραφούν. Η Μπάρμπι συνιστά. Είναι βαρετό να το βλέπεις μόνη σου. Wednesday, γεια σου! Τι θέλεις? Έλα να κάνουμε παρέα. Ναι, θα έρθει. Σου έφερα τα σνακ. Είναι πολύ νόστιμα. Απλά πρέπει να τα βάλω σιρόπι φράουλας. Δοκίμασέ τα. Σε ευχαριστώ, Wednesday. Είναι ωραίο εκ μέρους σου. Θα δοκιμάσω. Wow! Πεντανόστιμο! Μαγειρεύεις υπέροχα. Θα σου βάλω λίγο τσάι. Έχει πολύ ωραία γεύση. Αλλά δεν έχει τσάι εδώ. Εντάξει, προφανώς πρέπει να προσποιηθώ ότι έχει. Νόστιμο. Για μας, γειτόνισσα. Για να δούμε τις αγαπημένες μου εκπομπές στο YouTube. Έχουν πλάκα. Ναι, είναι διασκεδαστικό. Πραγματικά. Θέλεις λίγο τσάι? Έχω κάνει το πρώτο σχέδιο. Θέλω ένα γλυκό ντόνατ. Θα γίνει. Σίγουρα. Πολύ εύκολο. Θα φτιάξω χρωματιστά ντόνατς από πολύχρωμη ζύμη. Θα βγει απίστευτα νόστιμο και όμορφο. Θα στύψω ροζ, κίτρινη, μπλε και πράσινη ζύμη. Το κλείνω και περιμένω να ψηθεί.
Τι καλό κορίτσι που είσαι. Είναι έτοιμο. Γιαγιά, έχεις δίκιο. Θα τα βάλω στο πιάτο σε σχήμα χαμογελαστό πρόσωπο. Απάνω θα ρίξω χρωματιστά πασπαλίσματα. Απλά πρώτα πρέπει να ανοίξω το βάζο. Τι συνέβη? Έλα! Άι! Τώρα τα χρωματιστά ψεκάσματά σου είναι πάνω μου. Με συγχωρείτε, δεν το ήθελα. Όχι, όλα τα πασπαλίσματα έχουν φύγει. Τι να κάνω? Wow, είμαι τόσο τυχερή. Έπεσαν σε ντόνατς. Τέλεια. Και τα δικά μου ντόνατς είναι έτοιμα. Τώρα τα βάζω στο πιάτο. Τα πασπαλίζω με ζάχαρη άχνη από πάνω. Η μαμά μου πάντα τα έφτιαχνε με αυτόν τον τρόπο όταν ήμουν παιδί. Τι ομορφιά. Βγήκε τέλειο. Πώς σας φαίνεται, κορίτσια? Πολύ βαρετό. Εδώ έχω μαύρα ντόνατς. Όχι, δεν κάηκαν. Είναι τέτοια η ζύμη. Τα ντόνατς είναι πολύ νόστιμα. Τώρα θα τα διακοσμήσω με κόκκινο γλάσο. Δεν θα αρνιόμουν εγώ τόσο τρομακτικά και όμορφα ντόνατς. Ο τέλειος συνδυασμός χρωμάτων. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Θα βάλω λίγη κρέμα βανίλιας από πάνω, λες και είναι μια λουδάκια. Και θα τα διακοσμήσω με σιρόπι φράουλας. Πράγμα, χρειάζομαι ένα μπολ. Ευχαριστώ. Ρίχνω το σιρόπι φράουλας στο μπολ. Νομίζω είναι αρκετό. Μένει να τραβήξω το σιρόπι στις σύριγγες. Έχω μια ιδέα για φάρσα στη γιαγιά. Τι είναι, γλυκιά μου? Γιατί τρομάζεις έτσι τη γιαγιά? Είναι σιρόπι φράουλας, ηρέμησε. Θα το ρίξω πάνω από τα ντόνατς για να γίνουν ακόμα πιο νόστιμα. Θα βάλω μερικές σύριγγες με σιρόπι στα ντόνατς ώστε η μικρή να το προσθέσει μόνη της. Τα έχω όλα έτοιμα. Μπορείς να το γευτείς. Είναι εγκέφαλος και αίμα. Τρομακτικό. Θα δοκιμάσω ένα. Είναι σιρόπι και ντόνατ. Νόστιμο. Έχει και εδώ σιρόπι φράουλας. Για να δω. Ναι, έτσι είναι. Ωραία, είμαι ευχαριστημένη. Είναι η σειρά αυτών των χαριτωμένων ντόνατς. Λοιπόν, έτσι και έτσι, γιαγιά. Κρίμα. Wow, δεν έχω ξαναδεί τέτοια ντόνατς με ουράνιο τόξο. Θέλω να το δοκιμάσω. Είναι απίστευτα νόστιμο. Είναι πολύ δύσκολο να επιλέξω και τι. Θα το επιλέξω τυχαία. Η Wednesday κέρδισε. Ναι, η νίκη είναι δική μου. Ζηλέψτε με. Μωρό μου, δώσε πίσω στη γιαγιά τα γυαλιά. Τη ζωγράφισε η Κέιτ. Θέλω ένα κοκτέιλ. Φτιάξτε το. Βέβαια. Σούπερ, αδελφή. Θα στο ετοιμάσω. Έχω μια ωραία φόρμα. Θα βάλω μέσα τις καραμέλες Toxic Waste. Είναι απίστευτα ξινές και πολύχρωμες. Τώρα θα τις βάλω στο φούρνο για να λιώσουν οι καραμέλες. Μετά θα σκληρύνουν και θα έχω καραμελένια ποτήρια. Ωραίο το σκέφτηκα, Τα βγάζω τώρα. Δεν μπορώ να τα βγάλω από τη φόρμα. Ένιτ, βγάλε τα γάντια. Προσπάθησε ξανά. Σε ευχαριστώ, γιαγιά. Τώρα σίγουρα θα γίνει. Πολύ όμορφα ποτήρια. Τώρα θα τα γεμίσω με Skittles. Θα τακτοποιήσω τα Skittles ανά χρώμα. Δεν μπορώ να αντισταθώ στο να φάω ένα γλυκάκι. Λοιπόν, πού σταμάτησα? Μεταφέρω τις καραμέλες στα ποτήρια. Τώρα βάζω το σπράι. Γιατί δεν ανοίγουν ποτέ τα κουτάκια μου? Βέβαια, θα το ανοίξω με μια φουρκέτα. Λοιπόν, έλα. Όχι, δεν έπρεπε να κουνήσω το κουτάκι πριν. Δεν πειράζει, μου έχει μείνει λίγο. Τώρα το ρίχνω στα ποτήρια. Ωραία, θα τα διακοσμήσω με σαντιγί και νέρτς. Πόσο όμορφο και λαμπερό.
βάζω και ζαχαρένιο ουράνιο τόξα και είναι έτοιμα. Είμαι περήφανη για σένα. Τώρα είναι η σειρά μου. Θα φτιάξω στην γκέιτ σμούδι λαχανικών, ντομάτα, αγγούρι, μερικά καρότα και το μυστικό μου συστατικό σέλινο. Θα ανακατέψω τα πάντα στο μπλέντερ. Τι όμορφο πράσινο χρώμα. Και το πιο σημαντικό, όλα είναι φυτικά. Το βάζω στο ποτήρι, το στολίζω με ένα φύλλο σέλινο. Ένιτ, μύρισέ το. Γιαγιά, είναι σούπερ. Λυπάμαι την Γκέιτ. Έχω ετοιμάσει ένα ποτήρι για το κοκτέιλ μου. Το σπράιτ είναι μπανάλ. Έχω το δικό μου, μοναδικό ποτό. Το έκανα εντελώς μόνη μου. Το βάζω στο ποτήρι. Πράγμα, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Μπορείς να αποσπάσεις την Ένιτ? Έλα, σε εμπιστεύομαι. Τι νόστιμη σαντιγί. Ποιος με γαργαλάει? Σταμάτα, γαργαλία με. Θα διακοσμήσω το κοκτέιλ μου με τη σαντιγί. Νυχτερίδα, άντε χάσου. Εντάξει, θα σε πιάσω τώρα. Όπα, αυτό είναι. Είσαι παγιδευμένη. Προσγειώθηκε ακριβώς το κοκτέιλ μου. Βάζω το καλαμάκι. Μπορείς να δοκιμάσεις. Μπράβο, Wednesday. Γιαγιά, ξύπνα. Wow, όλα φαίνονται νόστιμα. Θα ξεκινήσω με αυτό. Τι γίνεται με μένα? Έχω περίεργες αισθήσεις. Δεν θέλω να το πιω άλλο. Τι είναι εδώ? Τα χόρτα είναι χάλια. Δεν μου αρέσει αυτό. Τι άσχημο κοκτέιλ. Είναι από λαχανικά χάλια. Αυτά τα κοκτέιλάκια φαίνονται διασκεδαστικά. Ουράνιο τόξο ζαχαρατό, νόστιμο και σαντιγί. Και το κοκτέιλ είναι υπέροχο. Είναι νίκη. Κέρδισα. Ευχαριστώ. Συγγνώμη, αλλά η Κέιτ τελειώνει τη ζωγραφιά. Ναι, έτοιμη. Θέλω μακαρονάδα. Εντάξει. Μακαρόνια, εντάξει. Έχω καταλάβει τι θα μαγειρέψω. Βάζω τα σκουλίκια στο πιάτο. Τι εφιάλτης. Ένιτ, πάρτα από εδώ. Καηδία. Μου κατέστρεψες το πιάτο. Θα σας μάθω πώς να μαγειρεύετε. Πρέπει να ανάψετε τη σόμπα έτσι ώστε το νερό θα αρχίζει να βράσει. Βάζουμε μακαρόνια εκεί, Ένιτ, έλα. Εντάξει. Αυτό το σπαγκέτι είναι τόσο βαρετό. Έχω μια ιδέα. Θα κάνω... χρωματιστή ζύμη. Ένιτ, μπορείς να μαγειρέψεις προσεκτικά. Έχω το αλεύρι σου παντού. Πράγμα, καθαρισέ με τώρα. Συγγνώμη, Wednesday, δεν το έκανα επίτηδες. Απλά μου μπήκε το αλεύρι στη μύτη. Θα ρίξω το αλεύρι στη σανίδα. Στη συνέχεια κάνω μία τρύπα. Σπάω μερικά αυγά εδώ. Ωραία. Και ανακατεύω τα πάντα. Η ζύμη είναι έτοιμη. Τώρα τσιμπάω μικρά κομματάκια και σχηματίζω σβόλους ζύμης. Το πιο ενδιαφέρον πράγμα είναι να πάρω βαφές διαφορετικών χρωμάτων και να τις τάξω σε κάθε κομμάτι ζύμης. Θα έχω όμορφα νούντλς ουράνιο τόξο. Τώρα ανοίγω τη ζύμη και κόβω τα μακαρόνια. Τι λαμπερή μακαρονάδα έφτιαξα, σούπερ! Μεταφέρω τα μακαρόνια στην κατσαρόλα με βραστό νερό. Τα μακαρόνια μου είναι έτοιμα. Δεν βλέπω τίποτα, τα γυαλιά μου θολώνουν. Πού είναι το κέτσαπ? Το βρήκα, το πιέζω. Γιαγιά, πρέπει να ανοίξουμε το μπουκάλι. Τώρα πιέσαι. Σε ευχαριστώ, μωρό μου. Όχι, τι φρίκι. Γιαγιά, κράτα τη χαρτοπετσέτα. Ευχαριστώ και πάλι. Επιτέλους τα βλέπω όλα. Στίβω το κέτσο πάνω στα μακαρόνια και τέλος. Βγήκε πολύ ωραίο. Θα σας δείξω τι είναι πραγματικά ωραίο. Βάζω τα μακαρόνια στο πιάτο. Πράγμα, χρειάζομαι μελάνι σουπιάς. Σε ευχαριστώ. Στίβω το μελάνι πάνω στα μακαρόνια. Μαύρισαν. Ωραία. Τώρα βάζω κέτσαπ από πάνω. Και το στολίζω με μάτια. Αληθινά μάτια. Θα το ήθελα, αλλά όχι, είναι ζελεδάκια. Βάζω μερικά. Έτοιμο. Νομίζω η Κέιτ θα εκτιμήσει τα μακαρόνια μου. Μωρό μου, τι κάνεις? Τα μακαρόνια μου είναι έτοιμα. Τα βάζω στο πιάτο και ορίστε. Καλό κορίτσι, Κέιτ, καλή όρεξη.
Wednesday με εξέπληξε ως συνήθως. Μαύρη μακαρονάδα με μάτια. Εντάξει, θα τη δοκιμάσω. Χάλιο! Συγγνώμη Wednesday, βγήκε κακό. Τώρα θα δοκιμάσω αυτά τα μακαρόνια. Πάντα αναγνωρίζω τα ζυμαρικά της γιαγιάς. Νόστιμο! Σε ευχαριστώ, εγγονή. Wow, είναι μακαρόνια ουράνιο τόξο. Θα τα δοκιμάσω. Πείτε νόστιμο. Είμαι έτοιμη να φάω τα πάντα. Αυτά τα μακαρόνια νικάνε, μαμ. Λοιπόν, λιγάκι ακόμα. Εδώ, το ζωγράφισα. Θέλω να μου φτιάξετε μια σαλάτα. Σούπερ! Είναι πολύ απλό. Η γιαγιά έχει δίκιο. Εύκολο. Θα ξεκινήσω. Χρειάζομαι μαρούλι. Θα το σκίσω πάνω στο πιάτο έτσι. Παίρνω τώρα το στήθος κοτόπουλου. Το έχω ήδη βράσει. Θα το κόψω σε μικρά τετράγωνα. Τα βάζω στη σαλάτα. Μένει να προσθέσω τις φρυγανίες. Τις έφτιαξα μόνη μου. Πολύ νόστιμες είναι. Σχεδόν ξέχασα, χρειάζομαι τυρί. Τρίβω το τυρί. Αρκετά. Η σαλάτα είναι έτοιμη. Έχω τόσα πολλά λαχανικά, αλλά πρέπει να κάνω κάτι ενδιαφέρον με αυτά. Αρχικά κόβω τα λαχανικά σε μικρά κομμάτια. Έτσι. Και επίσης θα κόψω τυρί. Είναι νόστιμο. Για να κάνω τη σαλάτα μου όχι μόνο νόστιμη αλλά και όμορφη, θα κόψω λουλούδια από λαχανικά και τυρί. Κοιτάξτε πόσο όμορφο βγαίνει. Είμαι ευχαριστημένη. Βάζω τα λουλούδια σε σουβλάκια. Μπαίνουν σε ένα βάζο και είναι έτοιμα. Τι ομορφιά που έφτιαξα. Ένι, να σου δείξω τι σημαίνει ομορφιά και νοστιμιά. Θεέ μου, Wednesday, αυτό το μαχαίρι είναι πολύ μεγάλο για σένα. Δεν συμφωνώ, είναι σωστό για μένα. Κόβω ανελαίητα ένα μέρος της πιπεριάς. Τώρα παίρνω μαρούλι. Το κόβω σε μικρά κομμάτια. Το βάζω στην πιπεριά. Παίρνω ένα αγγούρι. Κόβω λεπτές φέτες με έναν αποφλοιωτή λαχανικών. Τέλειο. Θα είναι η γλώσσα. Τώρα χρειάζομαι υγιές. Τις βάζω σε οδοντογλυφίδες. Και τις βάζω στην πιπεριά. Είναι μάτια. Πόσο τρομερά όμορφη βγήκε η σαλάτα μου. Κέιτ, μπορείς να δοκιμάσεις. Θα το αξιολογήσω τώρα. Wow, είναι βάζα με λουλούδια ή μια σαλάτα. Θα το δοκιμάσω. Λαχανικό, δεν είναι νόστιμο. Αλλά αυτή η σαλάτα φαίνεται λαχταριστή. Έχει και κοτόπουλο και τυρί. Για να δοκιμάσω. Μου αρέσει. Του δίνω 1.000.000 like. Σούπερ. Ήξερα ότι θα της αρέσει. Wow, είναι ένα φυτικό τέρας. Από τι είναι φτιαγμένα αυτά τα μάτια. Yes, δεν τις αντέχω. Η γιαγιά έφτιαξε την καλύτερη σαλάτα. Επιτέλους κέρδισα, ζήτω.